Γεια σας φίλοι gamers, GoVGR εδώ από το κανάλι The Bullies Bros και σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε μια πόρτα με κωδικό. Παίζουμε σε επίπεδο κόσμο και από δίπλα βλέπετε τι έχουμε κάνει ήδη. Λοιπόν, παίρνετε ένα μπλοκ ό,τι θέλετε, εμείς τώρα πήραμε πέτρα. Μετά θα πάτε κοκκινόπετρα, θα πάρετε σιδερένια πόρτα, κοκκινόπετρα, πυρσός κοκκινόπετρας και μοχλό. Και βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5. Βασικά μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε, ανάλογα πόσο μεγάλο είναι το κωδικό σας. Βάζετε μπροστά του. Υποτίθεται τώρα από εδώ πάνω θα μπουν οι μοχλοί. Βλέπετε από εδώ. Και βάζουμε από πίσω. Από πίσω θα βάλουμε 2 σειρές. Γιατί στη δεύτερη πρέπει να μπει κοκκινόπετρα. Από εδώ στο μεσαίο είναι 3 μπλοκ. Βάζουμε μοχλούς. Το γεμίζουμε. Και ας πούμε τώρα ότι θέλουμε να βάλουμε κωδικό 1, 2, 4, 6, 8, 10. Αυτός θα είναι ο κωδικός σας. Ξεκινάμε, βάζουμε στο 1, στο 3, εδώ και γενικά βάζετε από κάθε μοχλό που θέλετε πίσω κοκκινόπετρα. Το γεμίζουμε εδώ με κοκκινόπετρα. Όλο. Παντού να έχει κοκκινόπετρα. Μετά πάμε εδώ, παίρνουμε την κοκκινόπετρα. Πάμε εδώ. Η πόρτα θα είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Τώρα εδώ θα έχουμε ένα σπίτι εμείς. Πείτε τώρα ότι αυτό είναι το σπίτι σας και θέλετε να μπαίνετε μόνο εσείς. Βάζετε και το κάνουμε έτσι. Και βάζουμε εδώ πίσω κοκκινόπετρα. Η κοκκινόπετρα φτάνει στο σημείο της πόρτας. Η πόρτα πρέπει να πάει πιο πίσω. Εκεί. Και τώρα ποιος ήταν ο κωδικός μας? Αυτό και αυτό. Και βλέπετε η πόρτα ανοίγει. Ευχαριστούμε φίλοι gamers που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου.